Σήμερα θα ακούσουμε μια πολύ δυνατή προσευχή που μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία οποιασδήποτε ασθένειας, αρκεί να την πείτε με πίστη στο Θεό. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστε τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα, συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε, επίσκεψε και ιάσε τας ασθενείας ημών, ένεκεν το ονόματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτω βασιλεία σου. Γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων, δώσε ημίν σήμερον, και άφησε ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Θεοτό και Παρθένε, χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου. Ευλογημένη σοι εν γυναίξη, και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ότι σωτήρα έτικες των ψυχών ημών. Βαπτιστά του Χριστού, πάντων ημών νήστητη, είναι αριστόμεν των ανομιών ημών. Σύ γάρε δόθη χάρις, πρεσβεύειν υπερ ημών. Βίων ένθεων, καλώς ανήσας, σκεύος τίμιον του Παρακλήτου, ανεδείχθης Θεοφόρε Αρσένια, και των θαυμάτων τη χάριν δεξάμενος. Πάση παρέχεις ταχύαν βοήθειαν, Πάτερ Όσιε, Χριστόν το Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν, Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν, αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ακολουθεί ο Ψαλμός 37. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, ότι τα βέλη σου ενεπάγησάν μη, και επεστήριξας επ' εμέ την χείραν σου, ούκα αισθενίασες εν τη σαρκή μου από προσώπου της οργής σου, ούκα εστιν ειρήνη εν τις οστέες μου από προσώπου των αμαρτιών μου, ότι ανομία μου υπερήραν την κεφαλήν μου, οσί φορτίων βαρύ ευαρύνθησαν επ' εμέ. Προσώζεσαν και εσάπησαν οι μόλοπές μου από προσώπου της αφροσύνης μου. Εταλαιπώρησα και κατεκάμφθηνε ως τέλους. Όλη την ημέραν της κεθροπάζουν επορευόμην, ότι εψοέ μου επλήστησαν εμπεγμάτων, και ούκα αισθενίασες εν τη σαρκή μου. Εκακόθην και ταπεινώθην έως σφόδρα, οριόμην από στεναγμού της καρδίας μου. Κύριε, εναντίον σου πάσα η επιθυμία μου, και ο στεναγμός μου από σου ούκα απεκρύβει. Η καρδία μου εταράχθη, εγκατέλειπέ με η ισχύς μου, και το φως των αφθαλμών μου, και αυτό ούκα αίσθημεται μου. Οι φίλοι μου και οι πλησίον μου εξεναντίους μου ήγγισαν και έστησαν, και οι ήγγιστά μου από μακρόθεν έστησαν και ξεβιάζονται οι ζητούντες στην ψυχή μου, και οι ζητούντες τα κακά μη ελάλησαν ματαιότητας και δολιότητας, όλη την ημέραν εμελέτησαν. Εγώ δε ως σύκοφος ούκ οικούον, και οσί άλαλος ούκ ανοίγον το στόμα αυτού. Και εγενόμην οσί άνθρωπος ούκ ακούον και ούκ έχωνε το στόματι αυτού ελεγμούς. Ότι επί σύ, Κύριε, ήλπισα. Σύ εις ακούσει, Κύριε ο Θεός μου, ότι είπα, μήποτε επιχαρώσει μη εχθροί μου, και εν το σαλευθύνε, πόδας μου επ' εμέ, εμεγαλοριμόνησαν, ότι εγώ εις μάστιγας έτοιμος, και οι αλγιδών με ενώπιον με στίδια παντός. Ότι την ανομίαν μου εγώ αναγγελώ, και με ρημνήσω υπέρ της αμαρτίας μου. Οι δε εχθροί μου ζώσει, και κρατέονται υπέρ εμέ, και πληθύνθησαν οι μισούντες με αδίκως, οι ανταποδιδότες μη, κακά αντί αγαθών, ενδιέβαλόν με. Επίκατε δίωκον αγαθοσύνη. Μη εγκαταλείπεις με, Κύριε ο Θεός μου. Μη αποστείς από μου. Πρόσχεση στην βοήθειά μου, Κύριε της σωτηρίας μου. Ανάγνωση του Ευαγγελίου κατά Ματθαίον, κεφάλαιο 8, στίχοι 5-17. Εισελθόντι δε αυτό εις Καπερνάουμ, προσήλθεν αυτόν εκατόνταρχος, παρακαλών αυτόν και λέγον: Κύριε, ο πες μου βέβλητε εν τη οικία παραλυτικός, δεινός βασανιζόμενος. Και λέγει αυτό ο Ιησούς: Εγώ ελθόν θεραπεύσω αυτόν, και αποκριθείς ο κατόνταρχος. Έφη, Κύριε, ούκ είμαι ικανός ή να μου υπό την στέγην εισέλθεις, αλλά μόνο είπε λόγο, και ιαθήσε το πες μου. Και γάρε εγώ,
άνθρωπος ημί υπό εξουσίαν. Έχων είπε με αυτόν στρατιώτας και λέγω τούτο πορευθήτη και πορεύεται. Και άλλου έρχου και έρχεται. Και το δούλο μου ποιήσον τούτο και ποιεί. Άκουσας δε ο Ιησούς εθαύμασε και είπε της ακολουθούσιν. Αμήν λέγω ημίν, ουδέν το Ισραήλ το σάφτην πίστην εύρων. Λέγω δε ημίν, ότι πολλοί απανοτολών και δυσμών ήξουσι και ανακληθήσονται μετά Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ εν τη βασιλεία των ουρανών. Οι δέοι της βασιλείας εκβυθίσονται εις το σκότος το εξώτερον. Εκεί έστε ο κλαθμός και ο βρυγμός των οδότων. Και είπεν ο Ιησούς το εκατοντάρχο. Είπαγε και ως επίστευσας γεννηθήτωση. Και η άθεο πέσα αυτού εν τη ώρα εκείνη. Και ελθόν ο Ιησούς στην οικίαν Πέτρου, είδε την πεθεράν αυτών, βεβλημένη και πυρέσουσαν. Και ύψατο της χείρας αυτής, και άφηκεν αυτήν ο πυρετός, και ηγέρθη, και ιδεικόνει αυτό. Οψίας δε γενομένης προσύνεκαν, αυτό δαιμονιζομένους πολλούς. Και εξέβαλε τα πνεύματα λόγω και πάντα τους κακώς έχοντες εθεράπεσεν. Όπως πληρωθεί το ρηθέν, δια Ισαίου του προφήτου λέγοντος. Αυτός τα ασθενεία Σιμών έλαβε και τα νόσους ευάστασε. Σε αυτό το σημείο κάνουμε και ένα κατοστάρικο μποσχήνι με τις ευχές Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με και Άγια Αρσένη, πρέσβε υπέρ ημών. Ακολουθεί το απολυτίκιο του Οσίου Ποταπίου. Θείας κλήσεως ιχνηλάτησες εκ νεότητος, τας επιδόσεις διασκήσεως, το κόσμο εξέλαμψας και δοξαστής, απάθειας τες χάριση. Πάθη ποικίλα Ία σε πατάπιε, πάτε Ρώσιε, Χριστόν το Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε εμήν το μέγα έλεος. Και το απολυτίκιο των Αγίων Αναργύρων. Άγια Ανάργυροι και Θαυματουργοί, επισκέψαστε τα ασθενεία Σιμών, δωρεάν ελάβατε, δωρεάν δότε ημίν. Και τέλος το απολυτίκιο του Αγίου Παντελεήμονος. Αθροφόρε Άγιε και αματικέ Παντελεήμων. Πρέσβευε το ελεήμονι Θεό. Είναι απτεσμάτων άφεσιν, παράσχετες ψυχές ημών. Και τελειώνουμε με το διευχόν. Διευχόν των Αγίων Πατέρων ημών. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε μας ένα like και ένα σχόλιο, διότι με αυτόν τον τρόπο βοηθάτε το βίντεο να πάει σε περισσότερους πιστούς. Η Παναγία να σας έχει πάντα καλά. Αμήν.